Να σας πω ότι με βάση την επικαιρότητα, σήμερα το απόγευμα μάθαμε από τον κύριο Θεμιστοκλέους στην ενημέρωση για τους εμβολιασμούς ότι τις επόμενες ημέρες ανοίγει η πλατφόρμα των εμβολιασμών για τους εκπαιδευτικούς. Είναι ένα θέμα το οποίο θα το συζητήσουμε. Φορείς της εκπαίδευσης και της υγείας απόψε μαζί μας, όμως θα ξεκινήσω την εκπομπή με την Υφυπουργό Παιδείας, την κυρία Ζέτα Μακρύ. Κυρία Υπουργέ, καλησπέρα σας από το Ηράκλειο. Καλησπέρα από το Βόλο. Καλησπέρα λοιπόν στον όμορφο Βόλο και θα προσπαθήσω να μεταφέρω και ερωτήσεις των καλεσμένων απόψε, καθώς η συζήτηση θα γίνει μεταξύ μας. Όμως, σε κάθε περίπτωση, θα μεταφέρω τα ερωτήματα τα οποία έχω συγκεντρώσει από τους εκλεκτούς καλεσμένους. Άλλωστε, εσάς περίμενα για να ξεκινήσω μετά για την επιστροφή μου στην Αθήνα. Βεβαίως και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την βοήθεια απόψε, για τη συμμετοχή σας στην εκπομπή. Θα ήθελα καταρχήν να μου κάνετε ένα πρώτο σχόλιο για το τι ακριβώς έχει αφήσει στο τέλος της ημέρας η πρώτη ημέρα του ανοίγματος των λυκείων και μιλάμε για πρώτη ημέρα εκεί στην καρδιά του Απριλίου. Δεν ζούμε μια κανονικότητα και αυτό νομίζω το έχουμε καταλάβει όλοι. Με τη διαδικασία των self-test και το άνοιγμα των λυκείων, τι είναι αυτό που έχει κάνει ως πρώτη αποτίμηση η ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας σήμερα? Κοιτάξτε, η πρώτη αποτίμηση που έχουμε κάνει στο Υπουργείο Παιδείας και είναι μια αποτίμηση η οποία προκύπτει από την επαφή μας με τη ζώσα εκπαιδευτική πραγματικότητα, είναι πως εστέφθη με επιτυχία αυτή η προσπάθεια, η τιτάνια προσπάθεια, η προσπάθεια που έγινε από το Υπουργείο μας, από το Υπουργείο της Ψηφιακής Διακυβέρνησης και από άλλα συναρμόδια υπουργεία για φορείς οι οποίοι εμπλέκονται με την εκπαιδευτική διαδικασία, η οποία πραγματικά και από τους ανθρώπους οι οποίοι είχαν το δικαίωμα αλλά και την υποχρέωση να κάνουν την αυτοεξέταση και να προσέλθουν στην διαζώσης εκπαίδευση, αγκαλιάστηκε, προσήλθανε, συντεταγμένα έκαναν την εξέταση, ήρθανε και στα μαθήματα. Εγώ γι' αυτό το λόγο είμαι σήμερα στο Βόλο. Επισκέφθηκα σε 5 περιοχές του νομού μας και γενικά λύκεια και επαγγελματικά λύκεια και νυχτερινά λύκεια και θέλω να σας πω ότι ήταν η συντριπτικότατη, αν όχι καθολική, η αποδοχή και της επαναφοράς στη διαζώσης εκπαίδευση, αλλά και της δυνατότητος μέσω της αυτοεξέτασης να προστατεύεται και η ατομική υγεία, αλλά και η δημόσια υγεία. Κυρία Υπουργέ, ένα ερώτημα που τίθεται και θα σας το μεταφέρω έτσι όπως το έκανα από δικό μου ρεπορτάζ. Σήμερα μίλησα και με κάποια παιδιά από το οικογενειακό μου περιβάλλον, από το φιλικό περιβάλλον, παιδιά που είναι στο λύκειο, και μου μετέφεραν το εξής. Θα σας το μεταφέρω έτσι όπως μου το είπανε. Πάρα πολλά παιδιά ή πολλά παιδιά που πήγαν σήμερα στο σχολείο δεν είχαν κάνει λέει self-test και απλά οι γονείς μπήκαν στην ειδική πλατφόρμα και ενημέρωσαν ότι το τεστ είχε γίνει. Το Υπουργείο Παιδείας αυτό μπορεί να το τσεκάρει? Όχι, προφανώς δεν μπορεί να το τσεκάρει, αλλά να σας πω κάτι με απόλυτη ειλικρίνεια. Αδυνατό να το πιστέψω. Αδυνατό να πιστέψω ότι υπήρχε γονιός οικοί δαιμόνες, ο οποίος παρότι προμηθεύτηκε δωρεάν αυτό το τεστ της αυτοεξέτασης, το οποίο προστατεύει κυρίως πρωτίστως το δικό του παιδί και εν συνεχεία με την ίδια σημασία προστατεύει και την εκπαιδευτική κοινότητα, δεν το έκανε και δήλωσε ψευδός. Εάν υπάρχουν κάποια περιστατικά, γιατί δέχομαι αυτό που λέτε εσείς, είναι μια θλιβερή εξαίρεση, είναι μια μικρή εξαίρεση, είναι μια μικρή μειοψηφία. Είναι κάτι το οποίο, εντάξει, εγώ αδυνατό να το πιστέψω και δεν είμαι αφελής. Να ρωτήσω κάτι. Άρα αντιλαμβανόμαστε ότι το αν γίνεται η εξέταση, το Υπουργείο Παιδείας δεν μπορεί να το τσεκάρει. Και θα σας πω κάτι. Σήμερα γνωρίζω ότι περίπου 400.000 είναι τα τεστ που δόθηκαν τις τελευταίες ημέρες με την διαδικασία από τα φαρμακεία. Σήμερα με βάση τα στοιχεία, ανεπίσημα στοιχεία, έχουμε περίπου 600 με 650 θετικά δείγματα εκπαιδευτικών και μαθητών σε ολόκληρη την Ελλάδα. Εδώ στην Κρήτη έχουμε 25. 24 μαθητές και ένας εκπαιδευτικός. Αυτός ο αριθμός, επειδή ασχολούμαι αρκετά με το κομμάτι της πανδημίας τον τελευταίο χρόνο μέσα από τις εκπομπές μου, δείχνει ένα αισιόδοξο στοιχείο. Ότι στα 400.000, 600 με 650 θετικά δείγματα είναι ένας αριθμός πολύ διαχειρίσιμος. Όμως, θα κάνω λίγο τον δικηγόρο του διαβόλου, στην καρδιά της πανδημίας αυτός ο αριθμός είναι πολύ μικρός. Μήπως εδώ έρχεται να προσθεθεί και αυτή η λογική κάποιων γονέων που δεν ήθελαν να υποβάλουν τα παιδιά τους σε τεστ ή ακόμα και τα ίδια τα παιδιά να μην θέλουν να κάνουν το τεστ?
Σας επαναλαμβάνω τη δική μου πεποίθηση ότι αυτό δεν ισχύει κατά τη γνώμη μου και νομίζω ότι επειδή και εγώ ήρθα σε επαφή με πολύ κόσμο και μίλησα και με άλλους συναδέλφους και σε άλλες περιοχές και στο Υπουργείο φθάνουν βεβαίως, έχουμε πληρέστατη ενημέρωση. Αυτό εάν ισχύει, πώς υποθέσουμε ότι ισχύει, γιατί από ό,τι μου λέτε εσείς έχετε ανάλογες καταγγελίες, θα είναι μια πάρα πολύ μικρή μειοψηφία. Εκείνο το οποίο έχω να πω εγώ όμως είναι ότι καταρχάς να ξέρουμε ότι η αυτοδιάγνωση θα ξαναγίνει και την Πέμπτη, θα ξαναγίνει και την επόμενη Δευτέρα, γιατί θεωρούμε ότι είναι ο καλύτερος τρόπος προστασίας, γιατί και στις άλλες χώρες της Ευρώπης όπου εφαρμόστηκε, όπως στην Αυστρία ή στη Βρετανία, περιόρισε κατά πολύ, περιόρισε δραστικότατα την μετάδοση του ιού από συμπτωματικούς φορείς. Εγώ μένω όμως στον αριθμό που αναφέρατε, των περίπου 600 ασυμπτωματικών φορέων που κατεγράφησαν από την αυτοδιάγνωση, οι οποίοι κάτω από άλλες συνθήκες δεν θα γνώριζαν ούτε να προστατευτούν οι ίδιοι, ούτε να προστατεύσουν τις οικογένειές τους, ούτε το συγγενικό, ούτε το φιλικό περιβάλλον. Γιατί ας μην γελιόμαστε, όλοι ζούμε στην ίδια χώρα, ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι τα παιδιά του λυκείου ήταν σε επαφή μεταξύ τους, βγαίνανε έξω, συναντιόντουσαν. Άρα λοιπόν και τα ίδια θα προστατευτούν με αυτόν τον τρόπο, με τις διεργασίες στις οποίες όπως είπα είναι υποχρεωμένοι να κάνουν αυτή τη διαδικασία της αυτοδιάγνωσης, αλλά και το Υπουργείο τους δίνει τη δυνατότητα δωρεάν η κυβέρνησή μας. Και αυτό είναι μια θετική καταγραφή, επαναλαμβάνω, για την καλύτερη προστασία ατόμων και της δημόσιας υγείας. Σκέφτεσαι στο Υπουργείο, και θα κλείσω στο κομμάτι του self-test, τις επόμενες ημέρες να αναπτύξετε ένα μηχανισμό που θα μπορούσε να τσεκάρει την μαζικότητα αυτών των τεστ? Φαντάζομαι ότι θα μπορεί να αποτυπωθεί από τις παραλαβές από τα φαρμακεία. Προφανώς. Και θέλω εδώ να κάνω μια διευκρίνηση. Για πρώτη φορά θα επανέλθει στη διαδικασία που ισχύει για όλο τον πληθυσμό της εκπαίδευσης. Για πρώτη φορά στα νυχτερινά λύκεια παρεδόθησαν στις μονάδες και οι διευθυντές εν συνεχεία έδωσαν στους μαθητές οι οποίοι προσήλθαν εκεί. Ήταν μια διαδικασία εξαιρετική, απλώς για να μην μείνουν και αυτοί, επειδή ήταν ενήλικοι και υπήρχαν κάποια θέματα με τον ΑΜΚΑ. Το Υπουργείο την μαζικότητα της προσέλευσης από την πρώτη κιόλας μέρα την κατέγραψε με ευχαρίστηση, και αυτή η μαζικότητα, επιτρέψτε μου να σας πω, δεν δικαιολογεί ανησυχίες μαζικής ψευδούς βεβαίωσης για αρνητικό τεστ. Γιατί δεν προσήλθαν όλοι αυτοί οι άνθρωποι για να πούνε συνεχεία ψέματα ότι υπέβαλαν τα παιδιά τους αυτή τη διαδικασία και να τα στείλουν στο σχολείο τελείως ανέτοιμα και χωρίς να τα ελέγξει πριν. Θα θέλατε να σχολιάσετε και αυτές τις περιπτώσεις γονέων που μπήκαν στην πλατφόρμα, έκαναν ένσταση επειδή αρνήθηκαν τα παιδιά τους οι ίδιοι να κάνουν τεστ? Και αυτοί είναι πάρα πολύ λίγοι, και θα σας θυμίσω πως ανάλογες περιπτώσεις, λίγες εξίσου, είχαμε και στην αρχή που ήταν υποχρεωτική χρήση της μάσκας. Και τότε υπήρχαν οι αρνητές της μάσκας, αλλά με το διάλογο και η επιστημονική κοινότητα και το Υπουργείο μας και οι εκπαιδευτικοί, οι οποίοι συνέβαλαν πάρα πολύ στην προσπάθεια, γενικώς στην πανδημία, στις επιτυχίες της πρωτοβουλίας, των πρωτοβουλίων που πήρε το Υπουργείο μας, πίστηναν, και τώρα έχετε δει ότι όχι μόνο απλώς και δεν περιορίζομαι στην εκπαίδευση, οι Έλληνες πολίτες φορούν τη μάσκα, τη φορούν σωστά, έχουν κατανοήσει την αναγκαιότητα, τη χρησιμότητά της, την υποχρεωτικότητα της μάσκας. Νομίζω ότι και αυτά τα οποία εσείς επισημαίνετε, στο βαθμό που υπάρχουν, που κατά τη γνώμη μου είναι εξαιρετικά μικρός, αλλά δεν πάβει αυτό να αναιρεί τη σπουδαιότητά τους, θα εξαλειφθούν πάρα πολύ γρήγορα. Όλοι θα καταλάβουν ότι είναι ένας τρόπος αυτοπροστασίας, ότι είναι ένας τρόπος προστασίας μέχρι ότου ο εμβολιασμός γίνει μαζικότερος, από το 1,5 εκατομμύριο που είμαστε τώρα γίνει πιο μεγάλος, και θα αντιληφθούν. Οι Έλληνες είναι σοβαροί, είναι υπεύθυνοι, και όπως είπε και ο Πρωθυπουργός σήμερα, δείχνει η δικιά του συμμετοχή σε αυτή την προσπάθεια της αυτοεξέτασης. Είμαστε ο πρώτος κλάδος, η εκπαιδευτική και η μαθητική κοινότητα, στον οποίο εφαρμόζεται το self-testing, όταν τους εμπιστεύεται η πολιτεία και εκείνη την εμπιστοσύνη την επιστρέφουν και ανταποκρίνονται. Σε αυτές τις περιπτώσεις των γονέων που αρνήθηκαν να κάνουν το τεστ και μπήκαν στην πλατφόρμα, οι μαθητές θα εξακολουθήσουν να μην μπαίνουν στις σχολικές αίθουσες? Είναι ερώτημα τηλεθεατή όση ώρα μιλάμε. Ναι. Όσοι δεν έχουν κάνει το τεστ εξαιρούνται σύμφωνα με τον νόμο από την διαζώσης εκπαίδευση και από την τηλεκπαίδευση. Όμως ας μην φτάσουμε στο σημείο αυτό. Ας πούμε, όπως έχουμε υποδείξει με εγκύκλους τους εκπαιδευτικούς και οι ίδιοι το έχουν αντιληφθεί, γιατί σας το είπα και πριν και δεν θα κουράζομαι να το επαναλαμβάνω, ότι οι εκπαιδευτικοί μας με πολύ επαγγελματισμό και επάρκεια ασκούν τα καθήκοντά τους, θα πείσουν, θα εξηγήσουν στους γονείς, θα εξηγήσουν και στα παιδιά την αναγκαιότητα αυτής της εξέτασης, αυτής
της δοκιμασίας, η οποία στην πράξη δεν είναι ούτε επώδυνη, ούτε επικίνδυνη, ούτε χρονοβόρα, ούτε και κοστοβόρα. Είμαστε η πρώτη χώρα στην Ευρώπη που το δίνει δωρεάν. Άρα λοιπόν με πειθώ με επιχειρήματα τα οποία υπάρχουν και στην επιστημονική κοινότητα και η εκπαιδευτική, δεν πάβουν να κάνουν χρήση. Αυτοί οι οποίοι μέχρι τώρα αρνήθηκαν, μέχρι τη σημερινή ημέρα, είμαι βέβαιη ότι θα προσέλθουν στην επόμενη εξέταση και δεν θα στερήσουν από τα παιδιά τους την επαναφορά στις αίθουσες με τις θετικές παραμέτρους που αυτό έχει και για την ψυχοκοινωνική τους ανάπτυξη. Βεβαίως οι εκπαιδευτικοί, και νομίζω ότι αυτό το έχουν δηλώσει όλοι, χαιρετίζουν αυτή την απόφαση όμως. Υπάρχει και μια κριτική στην ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας, κυρία Υπουργέ, που λέει ότι θα έπρεπε να είχατε ενημερώσει πιο σωστά τους πολίτες, τους μαθητές, τους εκπαιδευτικούς και τους γονείς τους για αυτή τη διαδικασία. Δηλαδή, να κατανοήσουν τη σοβαρότητα αυτής της διαδικασίας. Υπάρχουν εκπαιδευτικοί που λένε ότι η έλλειψη ενημέρωσης πολλές φορές δημιουργεί και μια ανησυχία ή ένα φόβο. Θα θέλατε να το σχολιάσετε αυτό? Δεν νομίζω ότι μπορεί να κατηγορήσει κανείς το Υπουργείο μας για έλλειψη ενημέρωσης. Καταρχάς, δεν μπορεί κανείς να κατηγορήσει κάποιο Υπουργείο από την εμπλεκόμενο στη διαδικασία αυτή της προστασίας της δημόσιας υγείας για έλλειψη ενημέρωσης. Νομίζω η ενημέρωση είναι επαρκέστατη, είναι πολλές φορές και καθημερινή και δεν υπάρχει κάποιος πολίτης ο οποίος δεν γνωρίζει ούτε τον τρόπο προφύλαξης, ούτε τις συνέπειες της έλλειψης προφύλαξης, ούτε προφανώς και τους κινδύνους που η πανδημία συνεπάγεται. Νομίζω ότι όλοι είναι επαρκώς ενημερωμένοι, όλοι είναι επαρκώς καταρτισμένοι ώστε να ανταποκριθούν σε αυτά που λέει η πολιτεία. Σε ό,τι αφορά το δικό μας Υπουργείο, το πράσινο φως για να μπορέσουμε να επανέλθουμε στα λύκια, να επανέλθουν τα λύκια στην διαζώσεις εκπαίδευση, το πήραμε την Τετάρτη. Και ο αγώνας ήταν πολύ σημαντικός και η ενημέρωση ήταν σχεδόν καθημερινή. Σας βεβαιώ ότι και υπουργός και εγώ και ο Γενικός Γραμματέας, όλοι μας δεν πάβαμε πολλές φορές ίσως και κουραστικά να επισημαίνουμε και την ανάγκη και τον τρόπο. Στείλαμε εγκυκλίους, με βίντεο εξηγήθηκε πώς θα γίνει αυτή η εξέταση, με οδηγίες στα ελληνικά. Νομίζω ότι όλα ήταν βατά, κατανοητά, αλλά και κυρίως απευθυνθήκαμε και σε έναν κόσμο ενημερωμένο. Όπως λέει η νεολαία μας, μια που μιλούμε για νέα παιδιά, υποψιασμένο. Γιατί τώρα ανοίγουν τα λύκεια, κυρία Υπουργέ? Γιατί μιλάμε για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, 5 μήνες, αν δεν κάνω λάθος, που είναι κλειστά λύκεια και γυμνάσια. Τα δημοτικά είναι κάπως καλύτερα τα πράγματα. Ανοίγουμε ουσιαστικά μία ανάσα πριν τις γιορτές του Πάσχα για να ξανακλείσουμε και αμέσως μετά γνωρίζουμε ότι ξεκινάει και η διαδικασία των εξετάσεων προαγωγικών είτε πανελλαδικών. Θα ήθελα να μου πείτε το γιατί τώρα. Έγινε ένας λάθος χειρισμός, μία λάθος εκτίμηση? Γιατί θα μου πείτε, οι ειδικοί άναψαν το πράσινο φως. Υπήρξαν όμως και οι ειδικοί που λέγανε ότι ίσως να ήταν καλύτερα να μην ανοίξουν τώρα τα λύκεια. Καταρχάς θα σας πω αυτό που πολύ σωστά λέτε, ότι οι ειδικοί άναψαν το πράσινο φως. Θα σας πω ότι πολύ σωστά είναι πάνω από 5 μήνες κλειστά τα λύκεια. Έκαναν τη λιγότερη διαζώσεις εκπαίδευση από τις άλλες βαθμίδες. Θα σας πω ότι πλησιάζουν και οι πανελλαδικές εξετάσεις και στην έστασή σας ότι υπήρχαν ειδικοί που λέγανε να μην ανοίξουν τα λύκεια, θα σας πω πως ως Υπουργείο πάντοτε, αλλά και τώρα, ακούμε την επιτροπή και την πλειοψηφία ή την ομοφωνία όταν υπάρχει των εισηγήσεών της. Κατά συντριπτική πλειοψηφία λοιπόν η επιτροπή υπέδειξε το άνοιγμα των λυκείων και θα σας πω κάτι. Δεν διανοηθήκαμε ως Υπουργείο και αλίμονο το κάναμε όταν μας δίνεται το πράσινο φως να επιτρέψουμε στη διαζώσεις εκπαίδευση που σας είπα έχει πολλά θετικά στοιχεία να μην το κάνουμε. Με τον ίδιο τρόπο δεν διανοούμαστε όταν δεν μας αφήνουν οι ειδικοί να προχωρήσουμε στο άνοιγμα των σχολείων χωρίς αυτό να συνεπάγεται κίνδυνο, να είναι ακίνδυνο και τη δημόσια υγεία. Άρα λοιπόν οι ειδικοί δίνουν το πράσινο φως, εν συνεχεία λαμβάνεται η πολιτική απόφαση. Θέλουμε τη λειτουργία των σχολείων, αλλά όχι πάση θυσία και κυρίως όταν η θυσία είναι θυσία σε βάρος της υγείας των εμπλεκόμενων στην εκπαιδευτική διαδικασία. Κύριε Υπουργέ, θα μπορούσατε να μας κάνετε μια εκτίμηση για τα δημοτικά, τα νηπιαγωγεία και τα γυμνάσια θα ανοίξουν μετά το Πάσχα? Η εκτίμηση που θα ήθελα να κάνω θα εκφράσει ίσως τη δική μου επιθυμία, την επιθυμία του Υπουργείου μας να επανέλθουμε στη διαζώσιμη διδασκαλία. Θα έχει όμως πολλά στοιχεία αβεβαιότητας με δεδομένο ότι θα εξαρτηθεί, όπως λέμε πάντοτε, από τις εισηγήσεις των ειδικών. Φαίνεται όμως κατά ασφαλή εκτίμηση ότι πριν το Πάσχα, όση δυναμικότητα και να έχει η πανδημία, δεν θα καταφέρουμε να ανοίξουμε τα δημοτικά και τα γυμνάσια, νηπιαγωγεία, δημοτικά και γυμνάσια. Ελπίζουμε και είμαστε προετοιμασμένοι, μόλις οι ειδικοί
το επιτρέψουν να επανέλθουμε και στις βαθμίδες αυτές της εκπαίδευσης μετά το Πάσχα. Αλλά επαναλαμβάνω, θα εξαρτηθεί από τις εισηγήσεις των ειδικών. Πέρυσι δεν έγιναν οι προαγωγικές εξετάσεις. Σωστά. Φέτος θα γίνουν οι προαγωγικές εξετάσεις. Πέρυσι δεν έγιναν οι προαγωγικές και θα σας θυμίσω ότι αυτό ανακοινώθηκε το Μάιο. Φέτος, όταν το Υπουργείο θα κληθεί να λάβει τις αποφάσεις, τη στιγμή που θα τις λάβει, με τα δεδομένα τα οποία θα έχει για το καλό της εκπαίδευσης, με την ευελιξία που απαιτείται για την προσαρμοστικότητα, θα ανακοινώσει και τις αποφάσεις που πρέπει. Εκείνο το οποίο όμως είναι βέβαιο, είναι ότι οι πανελλαδικές θα γίνουν μέσα στον Ιούνιο και έχει ήδη μειωθεί από τον Ιανουάριο, είναι γνωστό, ήλιο κατά 30%. Έγινε σχετική εισήγηση από το ΙΕΠ. Και με βάση αυτό ανακοινώθηκε η απόφαση από το Υπουργείο. Βέβαια, έχω εδώ μία ένσταση που βλέπω ότι έρχεται δυναμικά από τους τηλεθεατές. Το θέτουν και οι εκπαιδευτικοί. Φέτος, κάτω από αυτές τις συνθήκες, όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι ειδικά τα παιδιά που προετοιμάζονται για τις πανελλαδικές εξετάσεις, όλοι έχουμε περάσει από αυτή τη διαδικασία. Είναι μια επίπονη διαδικασία. Έχουν ένα επιπλέον βάρος. Έχουν μια ανασφάλεια, έχουν ένα φόβο, μήπως νοσήσουν τα ίδια τα παιδιά, μήπως νοσήσουν οι οικογένειες, και όλο αυτό πάει τελείως πίσω. Έχετε προωθήσει και τη ρύθμιση με τη βάση του 10. Δηλαδή, φέτος μπαίνει η βάση του 10. Βάση του 10. Όχι τη βάση του 10, την ελάχιστη βάση εισαγωγής. Την ελάχιστη βάση εισαγωγής, ακριβώς, ναι. Σωστά. Δική μου λάθος η τοποθέτηση. Ναι. Αυτό είναι ένα θέμα που, όπως καταλαβαίνετε, επιβαρύνει και ψυχολογικά έναν μαθητή που δίνει πανελλαδικές εξτάσεις. Μήπως έπρεπε αυτή η ρύθμιση να ισχύσει από την επόμενη χρονιά, που τα πράγματα ελπίζουμε να είναι πολύ καλύτερα. Και ελπίζουμε και προσπαθούμε και φανταζόμαστε όλοι ότι θα είναι πολύ. Ξέρετε, γιατί σας το λέω και συγγνώμη που σας διακόπτω, 25.000 μαθητές φαίνεται ότι φέτος θα μείνουν εκτός των ΑΕΗ της χώρας με αυτήν τη ρύθμιση. Θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω από αυτό. Αυτό είναι μια εκτίμηση η οποία δεν εδράζεται σε κανένα δεδομένο. Κανείς δεν ξέρει ποια θα είναι η απόδοση των μαθητών, γιατί η ελάχιστη βάση εισαγωγής είναι ο μέσος όρος του μέσου όρου των τεσσάρων εξεταζόμενων μαθημάτων σε κάθε τμήμα, η οποία έχει και μια ευρύτητα, ένα ποσοστό το οποίο καθορίζεται από επειδή, τα τμήματα. Επειδή γνωρίζω να αναλύω καλά τους αριθμούς και δεν είναι μομφή στο πρόσωπό σας αυτό, αυτή η ρύθμιση σίγουρα πηγαίνει προς τον αριθμό προς τα πάνω όσον αφορά τους αποτυχώντες, κυρία Μακρύ. Εγώ δεν αμφισβητώ τη δυνατότητά σας να αναλύετε τους αριθμούς, ούτε την έρευνα που έχετε κάνει, ούτε αυτά τα οποία μου λέτε. Θα μου επιτρέψετε να σας πω όμως ότι είναι λίγο αυθαίρετο, υπό την έννοια ότι δεν ξέρουμε ακόμη ποια θα είναι η επίδοση των μαθητών. Άρα λοιπόν, ούτε ο αριθμός 25.000, γιατί ξέρετε, όταν συζητήθηκε το νομοσχέδιο στη Βουλή, ακούσαμε αριθμούς που ποικίλαν από 13.000, 15.000, 27.000, που ήταν κατά τη γνώμη μου, και μου επιτρέπετε να το πω, χωρίς να σημαίνει ότι θίγω εσάς βεβαίως, ήταν αυθαίρετη, γιατί δεν ξέρουμε ποια είναι η ελάχιστη βάση εισαγωγής. Οι ρυθμίσεις που γίνονταν για τα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, με εξαίρεση αυτή και τη δυνατότητα παράλληλου μηχανογραφικού και δημόσιου ΙΕΚ, θα εφαρμοστούν από την επόμενη χρονιά. Mm-hmm. Λόγω ακριβώς των ειδικών συνθηκών της πανδημίας. Όμως, επειδή ήταν προεκλογικό πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας, για το οποίο οι πολίτες γνώριζαν και το οποίο μεταξύ των άλλων παρουσιάστηκε και υποστηρίχθηκε και από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό, και μεταξύ των άλλων ψήφισαν και γι' αυτό το λόγο. Και επειδή θεωρούμε ότι δεν πρέπει πια η πολιτεία να συνεχίσει να κλείνει το μάτι σε ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να εισέλθουν στα πανεπιστημιακά ιδρύματα, αλλά φαίνεται ότι δεν έχουν τις δυνατότητες τις ακαδημαϊκές να τελειώσουν, δηλαδή μία κοροϊδία από την πλευρά της πολιτείας να συνεχίσετε, γι' αυτό αποφασίσαμε ως Υπουργείο να το εφαρμόσουμε από φέτος. Και θα σας πω κάτι. Θα θυμάστε, γιατί βλέπω ότι έχετε ενασχόληση με τα θέματα αυτά, ότι είχε κατατεθεί στη Βουλή πως είμαστε η χώρα η Ευρωπαϊκή που έχει τους περισσότερους εισακτέους, τους περισσότερους φοιτητές που εισάγονται στα εκπαιδευτικά ιδρύματα και τους λιγότερους που αποφοιτούν. Εντάξει, δεν θα απολογηθούν αυτό... όμως γι' αυτό, κύριε Υπουργέ, οι μαθητές. Είναι μια απόφαση της ίδιας της επίσημης πολιτείας. Καταλαβαίνετε πώς το λέω. Ακούστε, δεν ζητεί κανείς από τους μαθητές οι οποίοι θέλουν να μάλιστα να φοιτήσουν στα ακαδημαϊκά ιδρύματα, τα πανεπιστημιακά, δεν τους ζητεί κανένας να απολογηθούν, ούτε κανείς τους κατηγορεί. Ίσα ίσα, εγώ με αυτά που είπα, την πολιτεία με εύχομαι, που βλέπει το πρόβλημα, το διαπιστώνει και μένει αδρανής, γιατί ενδεχομένως κάποια παιδιά τα οποία μπορεί να είναι ικανότατα στη ζωή τους, μπορεί όταν πάνε σε ένα ΙΕΚ να αποφοιτήσουν, να βγάλουν πάρα πολλά χρήματα, mm-hmm. να έχουν μια επαγγελματική καριέρα με τη μόρφωση που θα πάρουν από τα ΙΕΚ και να έχουν μια επαγγελματική καταξίωση αξιοζήλευτη, mm-hmm. γιατί δεν τους δίνει η δική μας η πολιτεία, το δικό μας το Υπουργείο, αυτή τη δυνατότητα. Ξέρετε, ψηφίστηκε και νόμος για την επαγγελματική εκπαίδευση, δίνεται η δυνατότητα για παράλληλο ΙΕΚ.
Και θα σας πω και κάτι που ίσως να μην είναι πολύ γνωστό. Ένας από τους 4 που φοιτούν σε ΙΕΚ έχει αποφοιτήσει από πανεπιστημιακό ίδρυμα. Που σημαίνει ότι αντιλαμβάνεται πως η επαγγελματική του καταξίωση, η επαγγελματική του ενασχόληση θα είναι καλύτερη και αποδοτικότερη εάν ακολουθήσει και αυτό τον κλάδο. Η πολιτεία έχει την ευθύνη. Δεν την έχουν οι μαθητές. Βεβαίως, κύριε Υπουργέ, εγώ δεν διαφωνώ όμως αυτή τη στιγμή και θα επιμείνω λίγο γιατί βλέπω ότι επιμένουν και οι τηλεθεατές. Σε αυτές τις συνθήκες, όταν η ίδια η πολιτεία βάζει μία επιπλέον δυσκολία στην προσπάθεια των μαθητών των πανελλαδικών εξετάσεων, γιατί εγώ δέχομαι ότι υπήρξαν παιδιά που μπήκαν σε πανεπιστημιακές σχολές με πολύ χαμηλούς βαθμούς, όμως κάτω από αυτές τις συνθήκες νομίζω ότι και η πολιτεία πρέπει να δει με μεγαλύτερη συμπάθεια αυτή την προσπάθεια όταν γίνεται κάτω από αυτές τις συνθήκες. Και αυτό είναι μία επιπλέον δυσκολία που θέτει η πολιτεία φέτος στις φετινές πανελλαδικές εξετάσεις. Το καταλαβαίνω αυτό που λέτε. Θα σας πω όμως, επειδή η πολιτεία κατανοεί την πρόσθετη δυσκολία που την επισημάνατε, γι' αυτό και η ύλη μειώθηκε κατά 30%. Mm-hmm. Μην το θεωρείτε μικρό το ποσοστό. Αλλά θα σας πω και κάτι άλλο. Η πολιτεία, κατανοώντας τη δυσκολία που δημιουργεί η πανδημία και τις ειδικές συνθήκες, πρέπει κάποια παιδιά εντός εισαγωγικών να τα κοροϊδέψει και να τα αφήσει να πιστεύουν ότι θα μπορέσουν να τελειώσουν μια σχολή που ενδεχομένως και οι πρόσθετες δυσκολίες να καθιστούν τη φοιτησή τους ακόμη πιο δύσκολη. Δεν νομίζω ότι η πανδημία είναι μια δικαιολογία. Τουλάχιστον δεν υπήρξε για κανένα στην κυβέρνηση, αλλά εγώ θα μιλήσω για το δικό μας Υπουργείο. Το δικό μας Υπουργείο δεν οχυρώθηκε πίσω από τη δικαιολογία ότι πρέπει να κλείσει τα σχολεία, γιατί επιδημιολογικά ήταν απαραίτητο. Έκανε την τηλεκπαίδευση που μπορεί τώρα να πέτυχε χάρη στους εκπαιδευτικούς τους μαθητές που δεν πάβουμε να τους συγχαίρουμε και να τους επαινούμε, αλλά όταν ξεκίνησε ήταν ένα εγχείρημα που φάνηζε απολύτως αδύνατο. Παρ' όλα αυτά πέτυχε. Δεν οχυρωθήκαμε δηλαδή πίσω από τη δικαιολογία ότι ξέρετε κλειστά σχολεία. Καθόλου εκπαίδευση. Με τον τρόπο αυτό δεν οχυρωνόμαστε και δεν ψάχνουμε δικαιολογίες για να μην κάνουμε μεταρρυθμίσεις που σας βεβαιώ, να σας πω κάτι, τα παιδιά τα οποία περάσαν με χαμηλό βαθμό και τα οποία μπορεί να έχουν λαμπρή καριέρα στη ζωή τους, η αποτυχία σε ένα ακαδημαϊκό ίδρυμα δεν συνεπάγεται ανικανότητα. Το ξέρουμε όλοι πάρα πολύ καλά και μπορούμε να αναφέρουμε και καλά, πολλά υπάρχουν παραδείγματα. Και οι περιπτώσεις χωρών, κυρία Μακρύ, και δεν θέλω να το συνεχίσουμε πολύ αυτό για να κλείσουμε μια τελευταία ερώτηση. Μια που έχουν ανοιχτά τα πανεπιστήμια για όλους και τα πανεπιστήμια έχουν μια διαδικασία και μια λογική. Είσαι ικανός, τελείωσες. Υπάρχει πολύ και αυτή η άποψη. Ωραία, εδώ όμως θα σας πω ότι και τα παιδιά αυτά που περνούσαν με πολύ χαμηλό βαθμό και η διαπόμπευση που γινόταν από δημοσιογράφους, sites και εφημερίδες. Ήτανε σωστή. Εντάξει, η διαπόμευση τώρα είναι και λίγο μομφή προς τους δημοσιογράφους, κύριε Υπουργέ. Όχι, να σας πω, δεν είναι καθόλου μομφή, όπως και οι ερωτήσεις που κάνετε σε μένα. Υποθέτω βεβαίως, δεν ήταν μομφή, ήταν ερωτήσεις για να... Να μην υποθέτετε, είναι ερωτήσεις που σας μεταφέρω και νομίζω ότι μου απαντάτε και σε όλες. Θέλω να πω όμως ότι και οι δημοσιογράφοι κάνοντας τη δουλειά τους, γιατί το να περάσει ένα παιδί με ένα, με δύο ή με τρία, ήταν κάτι που όφιλαν να το αναδείξουν. Είχε δημοσιογραφικό ενδιαφέρον. Και το παιδί όμως ήταν ένα ακόμη επώδυνο χτύπημα. Ένα τελευταίο ερώτημα που αφορά τους μαθητές της πρώτης δημοτικού. Υπάρχουν φωνές εκπαιδευτικών αλλά και γονέων, και δεν το κάνουμε με καμία σκοπιμότητα, που λένε ότι έχουμε φτάσει σχεδόν στο τέλος της σχολικής χρονιάς. Και τα παιδιά της πρώτης δημοτικού εξακολουθούν να είναι αναλφάβητα. Δηλαδή, έχουν φτάσει στον Απρίλιο και δεν μπορούν ακόμα να συλλαβήσουν. Κακά τα ψέματα, για ένα παιδί 6-7 ετών, η τηλεκπαίδευση, όταν δεν έχει προηγηθεί και η εμπειρία της διαζώσης εκπαίδευσης σε ένα δημοτικό σχολείο, είναι μια δύσκολη διαδικασία για να προσαρμοστεί. Πώς μπορείτε να στηρίξετε αυτά τα παιδιά που έφτασαν στον Απρίλιο και δεν γνωρίζουν, κυρία Υπουργέ, ακόμα τα γράμματα της αλφαβήτου ή τα μπερδεύουν? Ωραία, λοιπόν, για τα παιδιά αυτά τα οποία στερήθηκαν χωρίς δική τους ευθύνη και παρά τις προσπάθειες της πολιτείας για τηλεκπαίδευση, ενδεχομένως αντιμετωπίζουν πρόσθετες δυσκολίες. Γι' αυτό το λόγο, για τα παιδιά αυτά και για τους λόγους που αναφέρετε, που εγώ δεν συμμερίζομαι αυτή την τραγικότητα, αλλά καταλαβαίνω ότι το πρόβλημα υπήρχε, για να μην φανεί ότι δεν αντιλαμβανόμαστε ως Υπουργείο το πρόβλημα. Γι' αυτό υπάρχει σκέψη και επαναλαμβάνω, όχι απόφαση. Σκέψη, για να μην δημιουργηθεί παρανόηση ότι το έχουμε αποφασίσει, το έχει πει και η ίδια υπουργός και αυτό έχει μια βαρύτητα. Υπάρχει σκέψη μιας παράτασης του σχολικού έτους περίπου 2 εβδομάδων μέσα στον Ιούνιο. Επαναλαμβάνω, είναι από τα σενάρια που επεξεργαζόμαστε σοβαρά, δεν έχουμε καταλήξει απόφαση, αλλά για τους λόγους που καταλαβαίνετε, όχι τόσο για την ύλη που φαίνεται ότι έχει καλυφθεί, όσο για την αφομοίωση, για τη διάδραση, για την επαφή μέσα στην κοινότητα, για την επαναφορά
στην τάξη, την επαφή με τους καθηγητές, με συμμαθήτες, για όλους αυτούς τους λόγους, αλλά και για την αφομοίωση της ύλη, μια που το θέσατε, είναι ένα σοβαρό ενδεχόμενο και θα ξανατονίσω όχι απόφαση να γίνει παράταση της σχολικής χρονιάς. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, κυρία Υπουργέ. Καλή δύναμη σας εύχομαι. Όμορφο βράδυ στον όμορφο Βόλο. Τον αγαπάμε τον Βόλο. Επίσης, εύχομαι να απάντησα σε αυτά που με ρωτήσετε και να μην άφησα κενά. Να είστε καλά, ευχαριστώ την, για την επόμενη. Όμως, ακούσαμε ότι το Υπουργείο Παιδείας δεν μπορεί και να τσεκάρει. Και η αλήθεια είναι ότι είναι εξαιρετικά δύσκολο να τσεκάρει 400.000 τεστ, αν πραγματικά έγιναν. Εδώ έχει ένα σημαντικό ρόλο και η ατομική ευθύνη. Εσάς, σαν εκπαιδευτικό, σας προβληματίζει αυτό, ή θα σας το πω λίγο πιο πονηρά, δεν το έχετε ακούσει εσείς αυτό? Δεν το ακούσατε σήμερα? Κύριε Δασκαλάκη, να μην κρυβόμαστε από το δάχτυλό μας. Προφανώς υπάρχουν αυτές τις περιπτώσεις και εγώ θεωρώ ότι είναι και πολλές αυτές τις περιπτώσεις. Και αν και από λόγους καθαρής περιέργειας την πρώτη φορά, τη δεύτερη θα γίνει, τις επόμενες φορές νομίζω ότι θα αμεληθεί από πάρα πολύ κόσμο. Το θέμα είναι ότι είναι, δεν θα μπω και στη διαδικασία το να συζητήσουμε όλα αυτά που λέγονται και αμφιλεγόμενες και αντικρουόμενες απόψεις των ειδικών γύρω από τα self-test όλο αυτόν τον καιρό. Δεν είναι η δουλειά μας, είναι η δουλειά της ιατρικής κοινότητας. Και καλά θα κάνει να διευκρινίσει και να ξεκαθαρίσει η ιατρική κοινότητα τι ακριβώς γίνεται. Εμείς θεωρούμε ότι για πρώτη φορά ουσιαστικά έχουμε ένα όπλο έτσι, στα χέρια μας, ό,τι είναι αυτό, αλλά με μια σχετικά όσο γίνεται έτσι, ηρεμία μέσω αυτού επιστρέψαμε στα σχολεία σήμερα. Την αποτελεσματικότητα θα τη δούμε, επιτρέψτε μου, γιατί η κυρία Υπουργός είπε ότι ήταν κάτι εξαιρετικό το οποίο είναι δεδομένο ότι θα πάει καλά. Θα τη δούμε στην πορεία προφανώς. Και αυτό φάνηκε από αποτελέσματα, γιατί σήμερα, ήδη την πρώτη μέρα, εντοπίστηκαν 613 κρούσματα ή περιστατικά, τα οποία μέλη βέβαια να εξακριβωθούν, γιατί όπως ξέρετε, όλα αυτά τα παιδιά και οι δάσκαλοι και οι εκπαιδευτικοί της δευτεροβάθμιας θα κάνουν τα συμβατικά τεστ, τα rapid test ή τεστ τα μοριακά, ώστε να διαπιστωθεί αν τα 613 πιθανά κρούσματα είναι όντως κρούσματα. Τα επίσημα κύλη του Υπουργείου Παιδείας ότι αυτή θα είναι η παράταση, η οποία σκέφτεται τουλάχιστον, από όσο άκουσα την υφυπουργό που έλεγε, ότι δεν είναι απόφαση, είναι μια πρόταση, είναι μια σκέψη. Τώρα, 2 εβδομάδες στο τέλος της σχολικής χρονιάς, νομίζω ότι αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι δεν έχει κανένα περιεχόμενο εκπαιδευτικό. Έτσι κι αλλιώς, 2 εβδομάδες δεν μπορούν να καλύψουν τόσους μήνες, στους οποίους τα παιδιά είναι στα σπίτια τους και κάνουν τη διαδικασία της τηλεκπαίδευσης. Και είναι αυτό το οποίο φωνάζαμε από την πρώτη στιγμή, ότι θα έπρεπε να ληφθούν μέτρα ώστε να μην κλείσουν τα σχολεία. Υπάρχει η έλλειψη από την πλευρά της πολιτείας, το να συνδέσει το χώρο της υγείας με το χώρο της παιδείας αυτή τη δεδομένη χρονική στιγμή. Είναι αυτό που ουσιαστικά λέει και ο κύριος Κουτσαφτάκης αυτή τη στιγμή. Η εκπαιδευτική κοινότητα και η επιστημονική κοινότητα είχαν ακουστεί πάρα πολλές προτάσεις από το προηγούμενο χρονικό διάστημα ότι θα μπορούσαν να υπάρχουν κινητές μονάδες στο ΕΟΔΗ, αυτό που λέμε δηλαδή πέρα από την ατομική ευθύνη που προφανώς υπάρχει και πρέπει να υπάρχει, υπάρχει και η ευθύνη από την πλευρά της πολιτείας. Θα μπορούσε λοιπόν εδώ και πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα να έχει οργανωθεί κρατικά από τον ΕΟΔΗ κινητές μονάδες προκειμένου να υπάρχει ο έλεγχος της πρόληψης μέσω του rapid test. Πόσο ήταν αρνητικά, πόσο τα τεστ δεν βγάλαν αποτέλεσμα ή πόσοι δεν το κάνανε καθόλου, είναι κάτι που δεν ξέρουμε. Και δεν το ξέρουμε γιατί εδώ και 14 μήνες φωνάζουμε ότι ένα από τα μέτρα που θα έπρεπε να υιοθετήσει η κυβέρνηση είναι αυτά τα τεστ, δεν γίνονται με την ευθύνη του κράτους. Αλλά βλέπω βίαιη εφαρμογή ενός μέτρου, χωρίς την προηγούμενη εκπαίδευση, ενημέρωση και εξοικείωση. Είναι αυτό που λέτε και η εκπαιδευτική, κύριε καθηγητά. Ακριβώς, και χωρίς την ενεργό συμμετοχή του χώρου της υγείας, που θα έπρεπε να την έχει όχι μόνο για να αποτελέσει τον σύμβουλο, τον αρρωγό στο χώρο της παιδείας, αλλά και συγχρόνως να βοηθήσει και στην ερμηνεία του αποτελέσματος. Αυτή τη στιγμή, και εδώ κλείνω, βλέπουμε το χώρο της υγείας και το χώρο της παιδείας όλα τα χρόνια τα τελευταία να μην συγκοινωνούν. Υπάρχουν πολλοί εκπαιδευτικοί και αρκετοί από εμάς τους υγειονομικούς που μιλάμε ότι εδώ και τώρα θέλουμε, και αναφερόμαστε ιδιαίτερα στους πολιτικούς, στους σημερινούς και στους αυριανούς, θέλετε να δώσετε βοήθεια για να οριμάσουν οι νέοι πολίτες, οι καινούργοι πολίτες που θα πάρουν στα χέρια τους και την αυτοφροντίδα και τον αυτοέλεγχο, θα έλεγα και τα self-test. Επενδύστε στο χώρο της παιδείας πρώτα και μετά στο χώρο της υγείας, και με όρους οικονομικούς και με όρους πολιτικούς και με όρους θεσμών.